Κρίκο του, το βλέπω εκεί να κουράζεται από τα μαζέματα, σημαδεύει και το κάνει 1-0 η κόκκινη. Γιατί τόσο χάλια, ρε παιδιά. Κρίκο, η Αναστασία προσπαθεί να ισοφαρίσει. Ψηλά η βολή τη συνέφησε, κρατάει απίστευτο κάρφωμα Κρίκου και 2-0 η κόκκινη. Στα ίσα, κακή βολή από το Σταύρο, αδύναμη. Ο Μουράτης μαδεύει και τσακ, 3-0. Τραυματίας η Λίνα. Βγήκε ρήπιο πραγματικά από την πίστα. Δεύτερος Κρίκος για την Τζος, 3-1 το σκορ. Συμφάκης δεν το περνάει, πρώτος Κρίκος για τον Ραμαζάν. Δεύτερος Κρίκος και 3-2 το σκορ. Η βολή ήταν καλή, σωστή και σε γωνία και σε ύψος. Δεν θα αργήσει, θα το κάνει και θα ισοφαρίσει. 3-3 το σκορ. Τους επιστρέφει γρήγορα ο Ρέβης. Δοκιμάζει και το κάνει ο Ρέβης. Κερδίζει τον καλύτερο παίκτη των Τούρκων στους Κρίκους και κάνει το 4-3 ανατροπή στο σκορ. Μπροστά η μπλε. Ομάδας αυτή τη φορά. Θα το κάνει 5-3 το σκορ. Πάμε μπλε! Αλλά εδώ δεν έχει δοκιμάσει και πολλές βολές. Αυτή είναι η τέταρτη του. Και περνάει το δεύτερο Κρίκο. Τυπική διαδικασία έγραψε ο Μέρ και κάνει το 5-4. Για τη Μαντίσα. Πολύ κοντά στην ισοφάριση. Το κάνει η Μαντίσα. 5-5 το σκορ. Επιστρέφει ο Τζαμερκάη. Σημαδεύει, κάνει δεύτερο Κρίκο, φέρνει και πάλι μπροστά τους μπλε. 6-5 το σκορ. Πρέπει να περάσει το λευκό σημείο. Το κάνει όμως με την επόμενη βολή του Πολύχρος και μεγαλώνει τη διαφορά. 7-5 η μπλε μπροστά. Φωνάζουν εκεί οι κόκκινοι, τώρα αυτόματα σταματάνε, ισοφαρίζει, περνάει όμως το δεύτερο Κρίκο νεφισέ. Παίρνει δεύτερο προσωπικό πόντο, 7-6 το σκορ. Έτσι περνάει και ο Ραμαζάν στους Κρίκους, ισοφαρίζει κατευθείαν. Πρώτο, δεύτερο, 2-2 και παγώνει τον Μπέρτζι Καραντώνη, 8-6 το σκορ. Πάρουν εκεί και στον μπλε πάγκο. Πάει να μεγαλώσει κι άλλο η διαφορά, θα το κάνει να Γκιγάρσα να βγάζει το σκύλο βόλτα, 9-6 το σκορ. Σετζάν επιστρέφει, ο Μάνος σημαδεύει το δεύτερο κι άλλος πόντος για τους μπλε, μεγαλώνει η διαφορά. Έγιναν διψήφοι, 16 το σκορ. Σημαδεύει η Αναστασία και το φέρνει. 11-6, 5 πόντι διαφοράς για την πλέον ομάδα. Πολύ καλά, το έχει ακούσει πολλές φορές από τους παιχνιδάδες. Άλλη μια βολή στο δοκάρι, ο Μέρτ δεν θα του χαρίσει άλλο. Παίρνει τον πόντο, μειώνει λιγάκι την διαφορά στο παιχνίδι, 11-7. Αριάδνη χαμηλά, η Μπεϊζά, δεύτερος Κρίκος. 12-7 το σκορ και πάλι στους 5 η διαφορά. Τσαμπερκάη κάνει και το δεύτερο. Αφήνει άποντο το Συμφάκι, άποντι και Αριάδνη. Τους πήραν το μυαλό οι Τούρκοι. 13-7 στους 6 διαφορά. Βασιλείες, αλλά αυτός είναι ένας αγώνας για να χαλαρώσουν λιγάκι, να παίξουν καλά. Πρώτος Κρίκος για τη Σουντέντεμιρ, δεύτερος 2-2 και φτάνουν στους 14 πόντους. Ένα πόντο μακριά από το έπαθλο οι μπλε. Παρίς περνάει τον Κρίκο, περνάει και τη θηλιά στους κόκκινους. Οι μπλε πετυχαίνουν επιβλητική νίκη, τελικό σκορ 15-7, 8 πόντι διαφοράς. Και απόψε το βράδυ θα έχει πολύ κούνημα, απόψε το βράδυ θα έχει πολύ φαγητό για την μπλε μεικτή ομάδα Ελλάδας και Τουρκίας.